Μη φοβόσαστε αν χτυπούν την εκκλησία ποικιλό τρόπος όλους τους αιώνας και σε όλες τις εποχές. Ένα μας να είναι το μέλημά μας, να είμεθα μέσα στην εκκλησία, να μην είμεθα απ' έξω. Λέγει ο Ιερός Χρυσόστομος, πόσα τίγανα, πόση τροχή, πόσα μαρτύρια απαριθμεί τα είδη των μαρτυρίων, πόσοι οι μάρτυρες, αλλά πού οι τύρανοι, πού οι Διοκλητιανοί, πού οι Νέρονες. Έχει μια ωραία λέξη, ένα ωραίο ρήμα, πολύ δυνατό. Σεσίζονται, έχουν σιωπήσει. Πού είναι αλήθεια, πού είναι όλοι εκείνοι που κυνηγούσαν την εκκλησία? Η δε εκκλησία που? Υπέρ των ήλιων λάμπη. Γιατί? Διότι την έχει ασφαλίσει ο Θεός. Λοιπόν, μη φοβόμαστε όταν χτυπούν την εκκλησία, την προστατεύει ο Θεός. Θα ξαναπώ άλλη μια φορά εκείνο το πολύ πολύ μεγάλο και σπουδαίο. Το μέλημά μας πρέπει να είναι, εγώ είμαι μέσα στην εκκλησία. Αν είμαι μέσα στην εκκλησία, τότε είμαι ασφαλισμένος από τα ρεύματα που κυκλοφορούν και των κατακλυσμών που κατακλείζει τον κόσμο, των κατακλυσμών της αμαρτίας που κατακλείζει τον κόσμο, και τότε είμαι σίγουρος ότι μαζί με την εκκλησία και εγώ θα σωθώ.